πιο γλυκό από μία σοκολάτα? Τι πιο όμορφο από ένα κόκκινο τριαντάφυλλο? Τι πιο χρήσιμο από την εξέλιξη της τεχνολογίας? Προνόμιο των πολιτών κάθε ανεπτυγμένης δυτικής χώρας. Ηλεκτρονικοί υπολογιστές, σύγχρονα αυτοκίνητα, επαρκή στροφή, πεντακάθαρο νερό. Όλα μαζί υψηλό βιωτικό επίπεδο. Ακούγεται λογικό όταν ζει σε μια ανεπτυγμένη, πλούσια δυτική χώρα. Δεν είναι όμως όλες οι χώρες πλούσιες. Όταν το προσδόκιμο ζωής στην Νορβηγία φτάνει τα 80 χρόνια και στον Νίγηρα τα 44, τότε εύκολα αντιλαμβάνεται κανείς ότι το χάσμα μεταξύ πλούσιων και φτωχών χωρών είναι σήμερα τόσο μεγάλο όσο ποτέ στο παρελθόν. Οι ανισότητες σε όλα τα επίπεδα κυριαρχούν, ενώ τεράστια είναι τα προβλήματα εξαιτίας της εκτεταμένης φτώχειας και του υποσιτισμού, της εξάπλωσης του AIDS, της έλλειψης στοιχειωδών υποδομών εκπαίδευσης, της πρόσβασης σε υπηρεσίες περίθαλψης. Η Αφρική σήμερα μαστίζεται από την πείνα, τη φτώχεια και την απόλυτη εξαθλίωση. Στις βόρειες περιοχές της υπάρχουν τεράστια αποθέματα πετρελαίου. Στο νότο βγαίνει το 98% της παγκόσμιας παραγωγής διαμαντιών και το 77% της παγκόσμιας παραγωγής χρυσού. Κανονικά, η Αφρικανική Ήπειρος θα έπρεπε να είναι η πιο πλούσια στον κόσμο. Κι όμως, εκατομμύρια παιδιά πεθαίνουν κάθε χρόνο από την έλλειψη πόσιμου νερού. Την ίδια ώρα, το τριαντάφυλλο που στολίζει το ανθοδοχείο μας χρειάζεται 5 λίτρα νερού κάθε ημέρα για 6 εβδομάδες μέχρι να φτάσει στο επιθυμητό μέγεθος και να κοπεί. Αυτό το τριαντάφυλλο καλλιεργείται στην Κένια, η οποία όμως έχει κηρυχθεί σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης, καθώς βρίσκεται επίσημα σε κατάσταση λοιμού. Η έλλειψη νερού και τροφής έχει σκοτώσει τα ζώα από τα οποία εξαρτάται η τροφή και το εισόδημα εκατομμυρίων ανθρώπων. Αλλά μεγάλο μέρος της Κένιας καλύπτεται από νερό. Στην Κένια βρίσκεται η λίμνη Ναϊβάσα, ένας υγρότοπος διεθνούς σημασίας. Σήμερα όμως η λίμνη δεν είναι τίποτα παραπάνω από μια δεξαμενή άρδευσης και αποχέτευσης για τα θερμοκήπια των τριαντάφυλλων που ανήκουν σε Ευρωπαίους καλλιεργητές, οι οποίοι μόλις ανακάλυψαν το ιδανικό κλίμα που επικρατεί στην περιοχή, θέλησαν να επενδύσουν στον τομέα της ανθοκαλλιέργειας στην Κένια. Όλα τα τριαντάφυλλα που κυκλοφορούν στην ευρωπαϊκή αγορά καλλιεργούνται εκεί. Αυτό σημαίνει άντληση εκατομμυρίων λίτρων νερού κάθε ημέρα από την Ναϊβάσα για τις μεγάλες ευρωπαϊκές φάρμες. Εκατοντάδες χιλιάδες Κενιάτες εργάζονται στα θερμοκήπια με τα τριαντάφυλλα για 35 ευρώ το μήνα. Τα χρήματα που παίρνουν αρκούν μόνο για το καθημερινό τους φαγητό, και αυτό όχι πάντα. Η μαζική χρήση εντομοκτώνων και άλλων λιπασμάτων μόλυνε τα νερά της λίμνης, δηλητηριάζοντας τους ίδιους, τη χλωρίδα και την πανίδα της περιοχής. Την ίδια ώρα τα κέρδη των επενδυτών από την πώληση τριαντάφυλλων είναι τεράστια. Πρόκειται για ένα από τα κυριότερα εξαγωγικά προϊόντα της χώρας. Η Κένια μοιράζεται μαζί με την Ουγκάντα και την Τανζανία την περίφημη λίμνη Βικτόρια. Είναι η μεγαλύτερη σε έκταση λίμνη της Αφρικής, η μεγαλύτερη τροπική λίμνη της Γης και η δεύτερη σε έκταση λίμνη γλυκού νερού στον πλανήτη. Δεν θα ήταν δυνατόν να ξεφύγει από τις επεκτατικές επιχειρηματικές δραστηριότητες των πλούσιων, ανεπτυγμένων χωρών. Η λίμνη θεωρήθηκε ιδανική για την εκτροφή πέρκας. Ξένη σε αυτά τα νερά και πολύ επιφετική από τη φύση της, η πέρκα εξαφάνισε μέσα σε μερικές δεκαετίες περίπου 400 είδη άλλων ψαριών που ζούσαν εκεί. Η φυσική ισορροπία της λίμνης καταστράφηκε. Οι ψαράδες της περιοχής έχασαν τη δουλειά τους.
Μεγάλες βιομηχανικές μονάδες κατεργασίας και εκμετάλλευσης της πέρκας ξεφύτρωσαν στα περίχωρα της λίμνης, ιδίως στην Τανζανία. Οι πρώην ψαράδες έγιναν εργάτες με αντάλλαγμα $1 την ημέρα. Το μόνο που μένει για αυτούς από τους τόνους ψαριών που κατεργάζονται καθημερινά είναι τα κεφάλια και τα κόκκαλα των ψαριών. 500 τόνοι φιλέτου πέρκας φτάνουν καθημερινά στην Ευρώπη με ειδικά ναυλωμένα αεροπλάνα. Για να μην πηγαίνουν τσάμπα τα καύσιμα του Πηγενέλα Ευρώπη-Αφρική, κατεβαίνοντας τα αεροπλάνα μεταφέρουν όπλα. Όπλα που ταΐζουν τους μικρούς και μεγάλους πολέμους που μένονται στα σπλάχνα της Μαύρης Ηπείρου. Όπως συμβαίνει στην Ιγυρία, σε μία από τις πιο ταραγμένες περιοχές του πλανήτη. Μία χώρα που έχει ζήσει και ζει εμφύλιους πολέμους με αμέτρητα θύματα. Μεταξύ τους και τον πόλεμο του πετρελαίου, τον οποίο κήρυξαν οι μαχητές του κινήματος απελευθέρωσης του Δέλτα του Νίγηρα. Στο σημείο αυτό του πλανήτη παράγονται τεράστιες ποσότητες πετρελαίου που τροφοδοτούν την παγκόσμια αγορά. Οι διαρροές πετρελαίου έχουν καταστρέψει έναν από τους μεγαλύτερους υδροβιότοπους του κόσμου, δηλητηριάζοντας την τροφική αλυσίδα και καταδικάζοντας 27 εκατομμύρια ηθαγενείς στην εξαθλίωση και τη λιμοκτονία. Το 72% του πληθυσμού της χώρας ζει σε συνθήκες απόλυτης φτώχειας. Την ώρα που οι πολυεθνικές πετρελαϊκές εταιρείες εξάγουν 2,5 εκατομμύρια βαρέλια πετρελαίου την ημέρα και η Νιγηρία φιγουράρει στην πρώτη εξάδα των πετρελαιοπαραγωγών χωρών. Η περιοχή που παράγει όλο τον πετρελαϊκό πλούτο της χώρας, το Δέλτα του Νίγηρα, είναι και η περιοχή με τους φτωχότερους κατοίκους. Παρόμοια η κατάσταση στο Κονγκό. Σε αυτή τη χώρα βρίσκεται το 80% των κοιτασμάτων του κοβαλτίου, ενός ορυκτού μεταλλεύματος απαραίτητου στα σύγχρονα ηλεκτρονικά προϊόντα, όπως κινητά τηλέφωνα, φορητούς υπολογιστές, ψηφιακές φωτογραφικές μηχανές και παιχνιδομηχανές. Από εδώ ξεκινήσει ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος της Αφρικής, ένας πόλεμος του κογκολέζικου στρατού ενάντια σε 6 γειτονικές χώρες και πολυάριθμων οπλισμένων φατριών, με θύματα κατά κύριο λόγο τους πολίτες. Η μάχη δίνεται για την κατοχή των φυσικών πόρων που επιδιώκονται από ξένα κεφάλαια, των διαμαντιών, του κασίτερου, του χαλκού, του χρυσού και προπάντων του κοβαλτίου. Τα ορυχεία εξόρυξης έχουν καταληφθεί από ένοπλες δυνάμεις που αναγκάζουν άνδρες, γυναίκες και παιδιά να εργάζονται με τα χέρια και με πρωτόγωνα εργαλεία στην εξόρυξη του μεταλλεύματος με αντάλλαγμα τη ζωή τους και ελάχιστη τροφή. Οι εταιρείες που κατασκευάζουν κινητά τηλέφωνα αρνούνται ότι χρησιμοποιούν πρώτες ύλες από το Κονγκό. Όμως οι ξένοι έμποροι που αγοράζουν το μετάλλευμα και το στέλνουν στο εξωτερικό, συνήθως μέσω της Ρουάντα, το διοχετεύουν σε 3 μοναδικές εταιρείες στον κόσμο που μετατρέπουν το κοβάλτιο σε σκόνη ταντελείου, η οποία χρησιμοποιείται στην κατασκευή κινητών τηλεφώνων. Η μακροχρόνια σύραξη έχει αναγκάσει τους αγρότες να φύγουν από τη γη που καλλιεργούσαν. Το ποσοστό παιδικού υποσιτισμού εκτιμάται στο 30%. Η χρόνια βία αποτρέπει την πρόσβαση του πληθυσμού στο γεωργικό πλούτο της χώρας. Αντίθετα, στην ακτή του Ελεφαντοστού πάνω από 2 εκατομμύρια αγρότες δουλεύουν στην παραγωγή κακάο στη χώρα. Είναι οι σκλάβοι της σοκολάτας. Τα περισσότερα παιδιά λατρεύουν τις σοκολάτες, κάποια όμως τις απεχθάνονται. Η ακτή Ελεφαντοστού αποτελεί την πρώτη σε παραγωγή κακάο χώρα του κόσμου, αφού εξάγει το 40% του συνόλου της παγκόσμιας παραγωγής. Οι χαμηλές τιμές του κακάο, οι οποίες συνεπάγονται ευθυνά εργατικά χέρια, οθούν τους παραγωγούς στην εκδούλευση μικρών παιδιών, ώστε να ανταπεξέλθουν στον εξοντωτικό ανταγωνισμό. Τα υποχρεώνουν να εργάζονται χωρίς να τα πληρώνουν, τα χτυπούν όταν αυτά εκδηλώνουν αντιρρήσεις και τα εγκαταλείπουν όταν αρρωσταίνουν. Το κακάο είναι μία από τις κυριότερες πρώτες ύλες που αποτιμώνται στο χρηματιστήριο.
Στη Νέα Υόρκη αποφασίζεται πόσο αξίζει το κακάο της Κεντρικής και Νότιας Αμερικής, ενώ στο Λονδίνο εκείνο της Αφρικής και της Ασίας. Παρά την αλματώδη χρηματιστηριακή αύξηση της αξίας του κακάου, οι φτωχοί μικροκαλλιεργητές κερδίζουν λιγότερο από 1 ευρώ την ημέρα. Την ίδια ώρα, η Ελβετία, χωρίς να έχει φυτείες κακάου, έχει την καλύτερη σοκολάτα στον κόσμο. Wake up, stand up, Africa.